Θυμάμαι όταν ήμουν μικρός, μου είχε δώσει ο πατέρας μου κάτι λεφτά να πληρώσει ένα λογαριασμό ρεύματος. Καθώς πήγαινε να πληρώσω το λογαριασμό, μια μάντρα αυτοκινήτων μοίραζε κάτι κουπόνια, πουλούσε κάτι κουπόνια για ένα καινούριο αυτοκίνητο. Έδωσα όλα τα λεφτά που είχα να πληρώσω το λογαριασμό του ρεύματος και αγόρασα 10-15 κουπόνια, δεν θυμάμαι. Όταν πήγα σπίτι είπα στον πατέρα μου τι είχα κάνει τα λεφτά. Με τουλούμιασε στο ξύλο. Μετά από κάνα δεκαήμερο σηκώθηκε ο πατέρας μου να πάει για δουλειά και όταν βγήκε έξω από το σπίτι, στον γκαράζ του σπιτιού υπήρχε ένα ολοκένουριο αυτοκίνητο. Βγήκαμε όλοι έξω. Δεν μπορούσαμε να σταματήσουμε να κλαίμε. Δάκρυα από τα μάτια μου. Ολονών. Το αυτοκίνητο ήταν ενός ηλεκτρολόγου που ήρθε και μας έκοψε το ρεύμα. Εμένα με ξανατουλουμιάσανε στο ξύλο.